20 Ιανουαρίου του 1877, η Διεθνής Διάσκεψη της Κωνσταντινούπολης. Σε αυτή συμμετείχαν αφενός αντιπρόσωποι των μεγάλων δυνάμεων, δηλαδή της Μεγάλης Βρετανίας, της Αυστρο-Ουγγαρίας, της Γαλλίας, της Ρωσίας, της Πρωσίας και της Ιταλίας και αφετέρου της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Επίσης, αξίζει να σημειωθεί ότι για πρώτη φορά σε ευρωπαϊκό ζήτημα και δι του λεγόμενου ανατολικού ζητήματος συμμετείχε και εντεταλμένος των Ηνωμένων Πολιτειών. Πρόκειται για τον Γενικό Πρόξενο των Ηνωμένων Πολιτειών στην Κωνσταντινούπολη, Ευγένιο Σούιλερ, ο οποίος συμμετείχε στη διαδικασία σύνταξης των αποφάσεων της διάσκεψης. Ο Σούιλερ ήταν ο πρώτος που είχε δημοσιοποιήσει τις Οθωμανικές θηριωδίες στη Βουλγαρία κατά την Επανάσταση του Απριλίου του 1876 και αργότερα διατέλεσε πρόξενος των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ρουμανία, στη Σερβία, στην Ελλάδα και την Αίγυπτο. Οι συζητήσεις στην Κωνσταντινούπολη είχαν ξεκινήσει 40 ημέρες νωρίτερα, στις 11 Δεκεμβρίου του 1876. Ποιο όμως ήταν το ιστορικό πλαίσιο της εποχής που οδήγησε σε αυτή την διεθνή διάσκεψη? Τότε η ελληνική επικράτεια περιλάμβανε μόνο την Πελοπόννησο, τη Στερεά και την Εύβοια. Πολιτικά επικρατούσε και πάλι αστάθεια στη χώρα. Εκείνη την περίοδο ξεκινούσε η πρώτη δίκη Έλληνα Πρωθυπουργού του Δημήτριου Βούλγαρη με την κατηγορία της αντισυνταγματικής διακυβέρνησης. Συνάμα υπουργοί, βουλευτές, αρχιερείς και ιερείς δικάστηκαν και πολλοί εξ αυτών καταδικάστηκαν για διαφθορά και χρηματισμό. Πρωθυπουργός της χώρας από τα τέλη του 1975 έως και τις αρχές του 1977 ήταν ο Αλέξανδρος Κουμουνδούρος, με εξαίρεση την πενθήμερη πρωθυπουργία του Επαμεινώδα Δελιγιώργη στα τέλη του 1976. Το 1987 όμως προϊονιζόταν δυσίωνο πολιτικά για την Ελλάδα. Πράγματι, μέσα στο έτος αυτό άλλαξαν 5 κυβερνήσεις, ενώ διχασμένη ήταν και η αντιπολίτευση με την επικείμενη διάλυση του Τρικοπικού κόμματος λόγω των τάσεων αποχώρησης του ισχυρού τρικοπικού βουλευτή Κωνσταντίνου Λομβάρδου. Κοινωνικά επικρατούσε αναταραχή με συνεχείς διαδηλώσεις στην Αθήνα και με αιτία τα πολιτικά σκάνδαλα της εποχής, τα στιλιτικά και τα συμμονιακά. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία η κατάσταση κάθε άλλο παρά καλύτερη ήταν. Το 1975 η Οθωμανική κυβέρνηση κήρυξε πτώχευση και τους επόμενους μήνες διαδοχικές ταραχές συγκλώνησαν την Κωνσταντινούπολη. Αυτές προκλήθηκαν από πολιτικοποιημένες θρησκευτικές ομάδες Ισλαμιστών που απαιτούσαν την απομάκρυνση των φιλορώσων κυβερνητικών αξιωματούχων του κράτους. Ακολούθησε πραξικόπημα, η καθαίρεση του Σουλτάνου Αμπντουλαζίζ, ο περίεργος θάνατός του, η ολιγόμενη ανάρρηση στο θρόνο του ψυχικά ασταθούς Μουράτου Πέμπτου, η εκθρόνησή του και η ενθρόνηση ενός νέου Σουλτάνου, του Αμπντούλ Χαμίδ του Δευτέρου. Όσον αφορά την Ευρώπη, αυτή μάλλον αντιμετώπιζε καχύποπτα την Ελλάδα, θεωρώντας την μάλλον φιλορωσική χώρα. Η άποψη αυτή επικρατούσε στους Ευρωπαίους, διότι αφενός στον Κρημαϊκό πόλεμο του 1853 η Ελλάδα είχε συνταχθεί στο πλευρό των Ρώσων και αφετέρου επειδή η βασίλισσα των Ελλήνων Όλγα ήταν ρωσικής καταγωγής. Όμως η στάση και της Ρωσίας προς τους Έλληνες και την Ελλάδα ήταν ακόμη πιο σκληρή, διότι οι δύο χώρες είχαν συγκρουόμενα συμφέροντα. Η μεν Ρωσία επεδίωκε την ελεύθερη πρόσβασή της στο Αιγαίο, ενώ η Ελλάδα διεκδικούσε το Αιγαίο, καθώς δεν είχε σβήσει το όραμα ακόμη και για την ίδια την Κωνσταντινούπολη, σύμφωνα με μία μερίδα ονειροπόλων και εθνικιστικών κύκλων. Έτσι λοιπόν η Ρωσία χρησιμοποίησε πρώτα τους Βούλγαρους με την απόσχηση της Εκκλησίας της Βουλγαρίας από το Οικουμενικό Πατριαρχείο και την υπαγωγή της στο Ρωσικό Πατριαρχείο. Την ίδια πορεία ακολούθησε λίγο αργότερα και η Εκκλησία της Ρουμανίας. Συνάμα η Ρωσία οργάνωσε και απέστειλε εθελοντικά στρατιωτικά σώματα Βουλγάρων, τα οποία ενίσχυσαν τα Οθωμανικά στρατεύματα κατά την Κρητική Επανάσταση το 1866. Πιο ήπια εχθρική στάση προς την Ελλάδα είχε κρατήσει και η Σερβία, η οποία αν και επισήμως ισχυριζόταν ότι ήταν ουδέτερη, χαρακτήριζε τους Κρήτες επαναστάτες σαν συμμορία ληστών.
Όσον αφορά τη Γαλλία, αυτή βίωνε την προσική απειλή στα ανατολικά της σύνορα και επιζητούσε άμεσα έναν ισχυρό σύμμαχο. Έτσι, προσωρινά η Γαλλία σύμπλευσε με τη Ρωσία, υποστηρίζοντας θεωρητικά την Κρητική Επανάσταση και ενισχύοντας έμπρακτα τον βουλγαρικό εθνικισμό. Όσον αφορά τη Μεγάλη Βρετανία, που ήταν ο παραδοσιακός σύμμαχος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ήδη από το 1875 αυτή είχε αγοράσει το μεγαλύτερο μερίδιο από τη διόρυγα του Σουέζ, εξασφαλίζοντας τη γρήγορη και οικονομική πρόσβασή της στην Άπο Ανατολή. Το καλοκαίρι του 1975 λοιπόν τα σλαβικά κομιτάτα, δηλαδή οι επαναστατικές οργανώσεις, εξεγέρθηκαν στη Βοσνία Ερζεγοβίνη έχοντας την υποστήριξη των Σέρβων και των Μαυροβουνίων. Οι Οθωμανοί απέτυχαν να καταπνίξουν την εξέγερση και οι Δυτικοευρωπαίοι που είχαν δεσμευτεί να διαφυλάξουν την ακεραιότητα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας κατά τη διάσκεψη των Παρισίων του 1868 μάλλον αδιαφόρησαν. Εν τω μεταξύ οι Σέρβοι ενίσχυαν ολοένα και περισσότερο τα επαναστατικά κινήματα, ελπίζοντας να προσετεριστούν τους όμορους πληθυσμούς και να δημιουργήσουν τη Μεγάλη Σερβία. Ταυτόχρονα η Ρωσία ενδυνάμωνε τα βουλγαρικά κομιτάτα, ενώ πλέον δεν ήταν λίγοι οι Ρώσοι αξιωματούχοι που υποστήριζαν ότι όλες οι σλαβικές περιοχές έπρεπε να προσθεθούν στα ρωσικά εδάφη. Σε αναπάντεχους υποστηρικτές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας αναδείχθηκαν οι Μαγιάροι, καθότι τα συμφέροντά τους συγκρούονταν με εκείνα των Ρώσων και ανέκαθεν δεν διατηρούσαν καλές σχέσεις με τους Λάβους. Όσον αφορά την Αυστρία, αυτή σε καμία περίπτωση δεν ήθελε να επικρατεί αναταραχή στα νότια της αυτοκρατορίας, δηλαδή στη Βοσνία Ερζεγοβίνη, ειδικά όταν ο αντίπαλός της, η Σερβία, επιδίωκε να κερδίσει τα εδάφη αυτά. Η Αυστρία όμως ήταν αρκετά αποδυναμωμένη και ουσιαστικά βρισκόταν υπό την προστασία της Πρωσίας. Το Βερολίνο τώρα επιδίωκε την ειρήνη στα ανατολικά του, διότι ένας πόλεμος θα έθετε σε κίνδυνο τη συμμαχία του Κάιζερ με τον Τσάρο. Επομένως, μια επανάσταση στις Οθωμανικές επαρχίες όπου ζούσαν Σλάβοι ή Βούλγαροι ίσως να εξελισσόταν σε έναν Ρωσοαυστριακό πόλεμο που ενδεχομένως να διέλυε την Αυστρο-Ουγγαρία. Τότε ο καγκελάριος της Πρωσίας Μπίσμαρκ, αντιλαμβανόμενος τον κίνδυνο αστάθειας στα ανατολικά, ανέλαβε διπλωματική δράση. Τα απευταία ενδεχόμενα για το Βερολίνο ήταν η διάλυση της ομόφυλης Αυστρο-Ουγγαρίας, η δημιουργία της Μεγάλης Σερβίας που θα διεκδικούσε εδάφη από την Αυστρο-Ουγγαρία και η διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, την επικράτεια της οποίας θα μοιράζονταν οι ανταγωνίστριες δυνάμεις της Πρωσίας. Έτσι, σε συνεννόηση με τον Μαγιάρο Υπουργό Εξωτερικών της Αυστρο-Ουγγαρίας Αντράση, τον Πρωθυπουργό της Ρωσίας Γκορτσακόφ, ο Μπίσμαρκ υπέβαλε στο Σουλτάνο ένα υπόμνημα με προτινόμενες μεταρρυθμίσεις, όπως η παραχώρηση προνομίων στους χριστιανούς υπηκόους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ενώ ζήτησε από τους εξεγερμένους ανακοχή τουλάχιστον 2 μηνών. Ο Γκορτσακόφ συμμετείχε στη διαβούλευση διότι αφενός η κυβέρνησή του παρουσιαζόταν ως προστάτηδα δύναμη των Ορθοδόξων Χριστιανών, αφετέρου δεν ήθελε να εναντιωθεί άμεσα στη Δύση. Πράγματι, στις 11 Φεβρουαρίου του 1976 η Οθωμανική κυβέρνηση έδειξε σημάδια συνεργασίας, διαγράφοντας χρέη και φόρους όλων των χριστιανών υπηκόων της αυτοκρατορίας, αμνηστεύοντας όλους τους επαναστάτες και αποδεχόμενοι τις προτινόμενες μεταρρυθμίσεις του Μπίσμαρκ. Όμως τα κομιτάτα εξακολουθούσαν να υποστηρίζονται πρωτίστως από τη Ρωσία και δευτερευόντως από την Σερβία και το Μαυροβούνιο, οπότε δεν είχαν λόγο να υπαναχωρήσουν. Αυτή ακριβώς η στάση των Σλάβων έδωσε το έναυσμα στους Τούρκους εθνικιστές να στραφούν αδιακρίτως εναντίον όλων των χριστιανών της αυτοκρατορίας και να εδραιωθούν τα αντιρωσικά αισθήματα των Τούρκων. Εν τω μεταξύ, τον Απρίλιο του 1976 ξέσπασε μία ακόμη υποκινούμενη εξέγερση στη Βουλγαρία, κατά την οποία κάηκαν τουρκικά χωριά και εξολοθρεύτηκαν οθωμανικές στρατιωτικές μονάδες. Τα αντίπεινα δεν άργησαν να έρθουν, οπότε και ξεκίνησε ένας κύκλος αίματος που έπνιξε τα Βαλκάνια και πρωτίστως τους αμάχους. Τότε οι Βούλγαροι έστησαν μία ακόμη παγίδα στους Έλληνες. Βουλγαρικά κομιτάτα πυροδότησαν νέες εξεγέρσεις στις περιοχές νότια της οροσειράς του Έμου, στη Ρωμυλία, όπου ζούσαν πολλοί Έλληνες.
Ωστόσο, οι επαναστατημένοι δεν έλαβαν καμία ενίσχυση, με αποτέλεσμα οι χριστιανικοί πληθυσμοί της περιοχής, που ήταν κυρίως Έλληνες, να μείνουν απροστάτευτοι στο μένος των Οθωμανικών δυνάμεων καταστολής. Συνάμα, στα τέλη του ίδιου μήνα, λιντσαρίστηκαν οι πρόξενοι της Ρωσίας και της Γαλλίας στη Θεσσαλονίκη, γεγονός που προκάλεσε τις έντονες αντιδράσεις των ευρωπαϊκών κυβερνήσεων και την διεθνή κατακραυγή. Ακολούθως στις 30 Ιουνίου του 1976 η Σερβία κήρυξε τον πόλεμο στο Σουλτάνο, προφασιζόμενη την υποστήριξη των Βοσνίων επαναστατών, τους οποίους ουσιαστικά ήθελε να ελέγξει. 2 ημέρες αργότερα και το Μαυροβούνιο κήρυξε τον πόλεμο στην Υψηλή Πύλη. Στο μεταξύ, ο ρωσικός στρατός προετοιμαζόταν για πόλεμο και ο βρετανικός στόλος έπλεε στο Αιγαίο με προορισμό την Κωνσταντινούπολη. Η ελπίδα των Σλάβων ήταν ότι θα τους υποστήριζε η Ρωσία. Ο Τσάρος όμως δεν έπραξε το παραμικρό και οι Οθωμανοί συνέτριψαν τους Σέρβους, αναγκάζοντάς τους σε συνθηκολόγηση 2 μόλις μήνες μετά από το ξέσπασμα της Επανάστασης. Παρόμοια ήταν και η τύχη των Βουλγάρων και των Βοσνίων επαναστατών, καθώς τα Οθωμανικά στρατεύματα επιδόθηκαν σε φρικαλαιότητες εναντίον των τοπικών χριστιανικών πληθυσμών. Τα γεγονότα αυτά συγκλώνησαν τη φιλελεύθερη κοινή γνώμη και έδωσαν το έναυσμα για την αλλαγή στάσης του Λονδίνου απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, καθώς θεωρούσε ότι η κυριαρχία του Σουλτάνου έπρεπε να περιοριστεί στην Ασία. Όλα τα παραπάνω οδήγησαν τις μεγάλες δυνάμεις σε ένα συνέδριο για τον επανακαθορισμό των σφαιρών επιρροής τους και την χάραξη νέων συνόρων στην περιοχή. Οι διπλωματικές προετοιμασίες πριν από τη σύγκληση της διάσκεψης ήταν πυρετώδεις. Το ζητούμενο ήταν η μείωση της Οθωμανικής επικράτειας επί των ευρωπαϊκών εδαφών. Όμως σε καμία περίπτωση οι δυτικοευρωπαϊκές δυνάμεις δεν επιθυμούσαν τη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Στον πυρήνα των διαβουλεύσεων θα βρισκόταν η τύχη των περιοχών που θα αποκτούσαν την ανεξαρτησία ή την αυτονομία τους. Η ελληνική κυβέρνηση προσπάθησε να λάβει μέρος στις συζητήσεις αυτές, αλλά η αντιπροσωπεία της αποκλείστηκε κατόπιν των επίμονων απαιτήσεων των Βρετανών. Έτσι, η ελληνική παρουσία στις συζητήσεις περιορίστηκε στην αποστολή υπομνημάτων. Οι μεγάλες δυνάμεις δεν ακολούθησαν ενιαία γραμμή ως προς τον τρόπο χάραξης των νέων συνόρων. Όταν έληξαν οι συζητήσεις, οι μεγάλες δυνάμεις ομόφωνα πρότειναν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία τα εξής. Αρχικώς την άμεση κατάπαυση του πυρός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με τη Σερβία και το Μαυροβούνιο. Δευτερευόντως την αυτονόμηση της Βοσνίας, στην οποία θα περιλαμβανόταν και το μεγαλύτερο τμήμα της Ερζεγοβίνης. Το υπόλοιπο τμήμα της Ερζεγοβίνης θα ενσωματωνόταν στο πριγκιπάτο του Μαυροβουνίου. Όσον αφορά τη Βουλγαρία, θα καθίστατο αυτόνομη με διευρυμένα εδαφικά όρια. Θα αποτελείτο από 2 μεγάλες επαρχίες ή αλλιώς βιλαέτια, το Ανατολικό Βιλαέτι με πρωτεύουσα το Τάρνοβο και το Δυτικό Βιλαέτι με πρωτεύουσα τη Σόφια. Η βουλγαρική επικράτεια, σύμφωνα με την πρόταση των μεγάλων δυνάμεων, θα διαιρούνταν και θα διοικούνταν σύμφωνα με το σύστημα των καντονιών. Καντόν είναι μια διοικητική υποδιέρεση, αλλά κάθε καντόνι θα τίθετο υπό τη διεθνή επιτήρηση. Γενικότερα, τότε προβλέφθηκε κάθε λεπτομέρεια για τη διοικητική, την νομοθετική, την εκτελεστική, τη φορολογική, την αστυνομική και τη στρατιωτική οργάνωση αυτών των υποαυτονόμηση περιοχών. Σχετικά με την επίσημη γλώσσα των τοπικών αρχών που θα επικρατούσε σε κάθε περιοχή, αυτή θα ήταν η γλώσσα της πλειονότητας των ντόπιων κατοίκων. Γενικότερα, σύμφωνα με τους Δυτικοευρωπαίους, τα νέα κρατήδια έπρεπε να διαμορφωθούν βάσει της φυλετικής καταγωγής των προς αυτονόμηση λαών. Στον αντίποδα, οι Ρώσοι διπλωμάτες θεωρούσαν ότι το βασικό κριτήριο έπρεπε να είναι ο θρησκευτικός προσανατολισμός. Κάτι τέτοιο όμως, εκτός ότι ζημίωνε εμφανέστατα τις υπόλοιπες μεγάλες δυνάμεις, μπορούσε να αξιοποιηθεί από την Υψηλή Πύλη, παραχωρώντας θρησκευτικές ελευθερίες στους εξεγερμένους λαούς και ταυτόχρονα διατηρώντας τους υπό την εξουσία τους.
Η πρώτη επίσημη καταγραφή των αποφάσεων αυτής της διάσκεψης πραγματοποιήθηκε στις 23 Δεκεμβρίου του 1976, την οποία οι Ευρωπαίοι παρέδωσαν στον Οθωμανό αντιπρόσωπο. Την ίδια ημέρα, ο Σουλτάνος Αβδούλ Χαμίτ ο δεύτερος κατέθεσε ένα νέο Οθωμανικό σύνταγμα, με το οποίο παραχωρούσε δικαιώματα στις εθνικές και στις θρησκευτικές μειονότητες της αυτοκρατορίας του. Με αυτόν τον τρόπο, οι Οθωμανοί διπλωμάτες ισχυρίστηκαν ότι οι προτάσεις των Ευρωπαίων περί δικαιωμάτων ήταν περιττές, αφού πλέον οι περισσότερες εξ αυτών προβλέπονταν στο νέο σύνταγμα. Με αυτόν τον τρόπο ο Σουλτάνος φαινόταν σαν εξυγχρονιστής και προσπαθούσε να αποσοβήσει την υποστήριξη των επαναστατών από τους Ευρωπαίους, ενώ γνώριζε ότι το νέο σύνταγμα δεν θα εφαρμοζόταν ούτε άμεσα ούτε και καθολικά. Φυσικά κάτι τέτοιο υποπτεύονταν και οι Ευρωπαίοι, θεωρώντας την απόφαση αυτή του Σουλτάνου ως τέχνασμα. Έτσι αυτοί επέμειναν στις αποφάσεις τους, έως ότου αυτές απορρίφθηκαν οριστικά από τον Σουλτάνο, οπότε και η διάσκεψη τερματίστηκε. Μία ακόμη επισήμανση που θα πρέπει να γίνει είναι ότι μόλις την τελευταία ημέρα των εργασιών της διάσκεψης, ο Ρώσος εντεταλμένος στη συνδιάσκεψη, υπουργός στρατιωτικών Κόμις Νικολάη Ιγνάτιεφ, έκανε λόγο περί προστασίας των χριστιανικών πληθυσμών των Οθωμανικών επαρχιών της Θεσσαλίας, της Υπήρου και της Κρήτης. Εν τω μεταξύ, μεγάλο αγώνα για τη μεταστροφή της βρετανικής κοινής γνώμης υπέρ των Ελλήνων έδωσε ο Έλληνας διπλωμάτης στο Λονδίνο Ιωάννης Γεννάδιος. Στο μεσοδιάστημα, ο Ιγνάτιεφ μαζί με τον Βρετανό πρέσβη στην Αθήνα Σερ Χένρι Έλιοτ προετοίμαζαν την επόμενη κίνησή τους σε περίπτωση μη συμμόρφωσης του Σουλτάνου. Εάν λοιπόν ο Σουλτάνος δεν συμμορφωνόταν, ο Έλιοτ δεσμεύτηκε πως η χώρα του θα προέβαινε σε αντίπεινα εις βάρος των Οθωμανών, αλλά θα διατηρούσε ανοιχτή τη διόρυγα του Σουέζ, υπό την προϋπόθεση η Ρωσία να μην επιχειρούσε την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης και το κλείσιμο των στενών του Βοσπόρου. Ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο η Βρετανία άναβε το πράσινο φως στους Ρώσους για την κήρυξη ενός νέου ρωσοτουρκικού πολέμου, αρκεί η Κωνσταντινούπολη και τα στενά να παρέμεναν εκτός του πεδίου μάχης. Το ότι η Ρωσία δεν θα έπρεπε να επιτεθεί στην Κωνσταντινούπολη δεν σήμαινε ότι δεν θα μπορούσε να διεκδικήσει άλλα σημεία ενδιαφέροντός της, όπως ήταν τα Βαλκάνια και ο Κάφκασος, όπως και τελικά έπραξε. Η πρόταση λοιπόν του Έλιοτ βρήκε σύμφωνο τον Ιγνάτιεφ. Ο απόϊχος των μεγάλων δυνάμεων και για τη δημιουργία μιας διευρυμένης Βουλγαρίας προκάλεσε τις αντιδράσεις της ελληνικής κυβέρνησης και του Γεννάδιου, αφού έτσι θίγονταν ελληνικά συμφέροντα και κινδύνευε με αφανισμό ο ελληνισμός της περιοχής. Όμως η ελληνική πλευρά δεν εξήγησε στη διεθνή κοινή γνώμη τους λόγους της αντίδρασής της, με αποτέλεσμα το Λονδίνο να θεωρήσει ότι η Ελλάδα υποστήριζε το οθωμανικό status quo. Την επομένη της λήξης των εργασιών της συνδιάσκεψης, οι επικεφαλείς διπλωμάτες των μεγάλων δυνάμεων αναχώρησαν από την Κωνσταντινούπολη για την Αθήνα. Ο Λόρδος Όσμπερι, ο Σερ Έλιοτ, ο Δούκας του Ενδιβούργου Αλφέρδος, ο Κόμις Ντε Σοντορντί και μία σειρά ξένων διπλωματών συναντήθηκαν διαδοχικά με τον Υπουργό Εξωτερικών Αλέξανδρο Κοντόσταυλο, με τον Πρωθυπουργό Αλέξανδρο Κομουνδούρο και με τον Βασιλιά Γεώργιο τον Πρώτο, συμβουλεύοντάς τους η Ελλάδα να κρατήσει ουδέτερη στάση σε περίπτωση ενός νέου ρωσοτουρκικού πολέμου. Αντιθέτως, ο Ιγνάτιεφ ζήτησε τη σύμπραξη της Ελλάδας με τη Ρωσία στον επικείμενο πόλεμο. Τον Μάρτιο του ίδιου έτους, οι αντιπρόσωποι των μεγάλων δυνάμεων συναντήθηκαν και πάλι, αυτή τη φορά στο Λονδίνο, έχοντας ως θέμα συζήτηση την ίδια ατζέντα. Η υψηλή πύλη αρνήθηκε για μία ακόμη φορά να δεχθεί τις προτάσεις των Ευρωπαίων. Έτσι, λίγες ημέρες αργότερα, στις 24 Απριλίου του 1877, ο Τσάρος Αλέξανδρος ο δεύτερος κήρυξε τον πόλεμο στο Σουλτάνο με την αιτιολογία ότι η Οθωμανική διοίκηση αρνήθηκε να βελτιώσει την τύχη των χριστιανικών πληθυσμών στη Χερσόνησο του Έμου. Αυτός ο ρωσοτουρκικός πόλεμος ήταν ο 12ος στη σειρά και ο τελευταίος που θα λάμβανε χώρα μεταξύ αυτών των δύο αυτοκρατοριών. Αυτή τη φορά όμως η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν θα είχε στο πλευρό της κάποια ευρωπαϊκή δύναμη, όπως τον προηγούμενο ρωσοτουρκικό πόλεμο ή αλλιώς Κρημαϊκό πόλεμο του 1853.
Ο πόλεμος αυτός διήρκησε σχεδόν 10 μήνες και κόστισε τη ζωή σε περίπου 240.000 στρατιώτες. Το ποσοστό των θυμάτων στρατιωτών ήταν περίπου 50-50 μεταξύ των αντιπάλων, όμως οι αριθμοί είναι πολύ πιο τραγικοί για τους αμάχους. Από τους μουσουλμανικού θρησκεύματος αμάχους που ζούσαν στη Χερσόνησο του Έμου, περίπου 216.000 σφαγιάστηκαν και άλλοι περίπου 130.000 έφυγαν πρόσφυγες. Οι νεκροί άμαχοι Βούλγαροι χριστιανικού θρησκεύματος ανήλθαν περίπου στους 30.000. Η τύχη των Ελλήνων της Βόρειας Θράκης, η περιοχή που αργότερα ονομάστηκε Ανατολική Ρωμυλία και που ανθούσε το ελληνικό στοιχείο από την αρχαιότητα, ήταν πολύ χειρότερη. Αυτοί έπεσαν θύμα όλων των αντιμαχωμένων. Αφενός οι Βούλγαροι εθνικιστές ήθελαν να εξαλείψουν κάθε τι μη βουλγαρικό στην περιοχή και αφετέρου οι Οθωμανοί αντιμετώπισαν εχθρικά οποιονδήποτε χριστιανό, θεωρώντας τον υπέτειο του πολέμου και του επιδιωκόμενου κατακερματισμού της αυτοκρατορίας. Ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος έληξε με την υπογραφή της συνθήκης του Αγίου Στεφάνου και με τη στρατιωτική νίκη των Ρώσων. Μία από τις σημαντικότερες απόρριες του ήταν η δημιουργία της Μεγάλης Βουλγαρίας που έφτανε μέχρι και το Αιγαίο. Τότε μάλιστα ειρωνικά είχε πει ο Ιγνάτιεφ προς τους Έλληνες διπλωμάτες ότι οι Έλληνες πλέον μόνο κολυμπώντας θα μπορούσαν να φτάσουν στην Κωνσταντινούπολη. Οι όροι της συνθήκης του Αγίου Στεφάνου προκάλεσαν τις έντονες αντιδράσεις των Ευρωπαίων, οι οποίοι 3 μήνες αργότερα συνήλθαν εκ νέου στο Βερολίνο. Τότε αναθεωρήθηκαν όλοι αυτοί οι όροι. Ουσιαστικά η συνθήκη του Αγίου Στεφάνου ακυρώθηκε και δημιουργήθηκε το αυτόνομο αλλά όχι ανεξάρτητο πριγκιπάτο της Βουλγαρίας και η αυτόνομη περιοχή της Ανατολικής Ρωμυλίας. Η εξέλιξη αυτή θεωρήθηκε σαν διπλωματική ήττα του Τσάρου, αν και ο πόλεμος είχε λήξει με νίκη υπέρ των ρωσικών όπλων. Μία επταετία αργότερα, το 1885, το πριγκιπάτο της Βουλγαρίας πραξικοπηματικά ενσωμάτωσε την Ανατολική Ρωμυλία στην επικρατειά του, αποτελειώνοντας ό,τι ελληνικό στοιχείο είχε παραμείνει στην περιοχή. Γενικότερα, για όποιον ενδιαφέρεται, περισσότερες λεπτομέρειες και αναλύσεις για την εσωτερική κατάσταση που επικρατούσε στην Ελλάδα τότε, καθώς και για τους διεθνείς συσχετισμούς, δίνονται στο τελευταίο μου βιβλίο υπό τον τίτλο «Από τον Όθωνα στο Χαρίλαο Τρικούπι» από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Τέλος, 2 λιγότερο γνωστές απόρριες του τελευταίου Ρωσοτουρκικού πολέμου ήταν η διεθνοποίηση του αρμενικού ζητήματος, που σε αυτό σημαντικό ρόλο έπαιξαν οι Ηνωμένες Πολιτείες, και η καθιέρωση της Ερυθράς Ημισελήνου από την οργάνωση του Ερυθρού Σταυρού, έτσι ώστε η εθελοντική αυτή ανθρωπιστική οργάνωση να μπορεί να δρά με ασφάλεια στις Ισλαμικές περιοχές. Επισήμως, το σύμβολο της Ερυθράς Ημισελήνου καθιερώθηκε αρκετά χρόνια αργότερα, το 1929.